Υπήρξε κάποια στιγμή που φτάσαμε κοντά στο πολεμικό επεισόδιο? Υπήρχαν στιγμές μεγάλης έντασης, ειδικά τον Αύγουστο, ανησυχίας, απόλυτης επαγρύπνησης, αλλά όχι, δεν σας έλεγα ότι φτάσαμε ένα βήμα πριν από το επεισόδιο. Νομίζω ότι υπήρχε η ωριμότητα όταν το θερμόμετρο χτύπησε κατά κόκκινο να κάνουμε ένα βήμα πίσω. Όχι να κάνουμε εμείς, να κάνουν όλοι οι εμπλεκόμενοι ένα βήμα πίσω. Αυτό ήταν η σύγκρουση των δύο πλοίων. Ναι. Λέτε ψέματα. Μέσα από τα διάφορα κανάλια σας, μέσα από τα τρόλ σας, μέσα από τα κοινωνικά σας δίκτυα, λέτε ψέματα. Θέτετε ερωτήματα σε εμάς της αντιπολίτευσης, ότι εμείς θέλουμε να στέλνουμε τα παιδιά μας ή ήδη να διδάσκουμε στο Κέιμπριτζ και στην Οξφόρδη που έχει αστυνομία, αλλά δεν θέλουμε τα δικά μας τα παιδιά να έχουν. Σε ποιο κολέγιο του Κέιμπριτζ και της Οξφόρδης υπάρχει αστυνομία μέσα? Δεν υπάρχει αστυνομία. Κυρία Κεραμέως, εκτίθεστε. Ψεύδεστε ασυστόλους και κατ' εξακολούθηση. Σας παρακαλώ. Εσείς δεν έχετε περάσει ούτε απ' έξω από την Οξφόρδη. Εγώ έχω διδάξει στο Cambridge, έχω κάνει μαθήματα στην Οξφόρδη και σας διαβεβαιώ ότι υπάρχει υπηρεσία πανεπιστημιακή, η οποία τους έχουν προσλάβει οι πανεπιστημιακές αρχές που λογοδοτούν στις πανεπιστημιακές αρχές. Όπως σας είπα και προηγουμένως, δεν ακούτε. Δεν ακούτε. Ή δεν καταλαβαίνετε, δεν ακούτε. Αποφασίστε. Είστε κοφοί ή δεν είστε αρκετά επιμελείς εδώ μέσα στην αίθουσα του Κοινοβουλίου. Πάμε και στο Θανάση Αυγερίνο, μήπως και καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι προφανές πάντως ότι έχει πολιτικοποιηθεί η υπόθεση του εμβολίου, Θανάση. Καλησπέρα, Γιάννη. Προσπαθώ και εγώ, είναι αλήθεια, να καταλάβω αν κάποια από τις δύο πλευρές, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων από τη μια και το Ίδρυμα Αμέσων Επενδύσεων, που είναι ο ρωσικός συντονιστής της υπόθεσης του εμβολίου, λέει ψέματα ή απλώς πετάει τον μπαλάκι στην άλλη κολλησιεργώντας. Είναι προφανές ότι η ρωσική πλευρά δεν έχει να κερδίσει τίποτε από αυτό. Δεν ξέρω αν κάποιοι μέσα ή κοντά στον οργανισμό φαρμάκων έχουν την πρόθεση να δημιουργήσουν κάποιο είδους εμπόδια. Θα μπορεί να είναι ενδεχομένως και ένα κλασικό σκηνικό που αποδίδουμε συνήθως λέγοντας ότι έχουν χαθεί στη μετάφραση. Πάντως η ομάδα του Sputnik V με χθεσινή της δήλωση, λες και κάτι καταλάβαινε, ανακοινώνει ότι έχει καταθέσει από τις 29 Ιανουαρίου την αίτησή της για το λεγόμενο rolling review, δηλαδή αυτή την εξέταση που είναι μια διαδικασία. Αλλά ο παραλήπτης λέει ότι δεν την έχει λάβει, αυτό καταλαβαίνουμε. Το εντυπωσιακό είναι ότι οι Ρώσοι, και το κρατάω στα χέρια μου, δημοσιεύουν και το ηλεκτρονικό μήνυμα που αναφέρει την ημερομηνία και την ώρα παραλαβής αυτής της αίτησης, ότι έχει παραλυφθεί δηλαδή. Μάλιστα. Από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Ειλικρινά δεν μπορεί κανείς ακόμη να μας πει τι ακριβώς συμβαίνει. Οι Ρώσοι θεωρούν ότι έχουν ξεκινήσει την διαδικασία χορήγησης των στοιχείων που τους ζητούν και μάλιστα αναφέρουν στην ανακοίνωσή τους ότι η ταχύτητα αυτής της διαδικασίας εξαρτάται πλέον πλήρως από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Σε ευχαριστούμε, Θανάση. Εγώ όταν ήμουν κοινοβουλευτικός συντάκτης. Ναι. Σας έχασα, δεν ακούω. Όταν ήμουν κοινοβουλευτικός συντάκτης πιτσιρικάς στη Βουλή, υπέστην σεξουαλική επίθεση από βουλευτή. Και πώς το τέλος? Τον απομάκρυνα. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι κάποιος άλλος θα μπορούσε να λειτουργήσει αντίστοιχα. Γιατί λες, ο άντρας θα λειτουργεί πάντα. Εγώ τον απομάκρυνα και ήταν ακραίο αυτό που πήγε να μου κάνει. Τον απομάκρυνα και τελείωσε η ιστορία εκεί. Υπάρχουν άνθρωποι, σχολιαστές, Γιάννης Πεδεντέρης, έκανε πατάτα ο Μητσοτάκης στην Ικαρία, Πάσος Νοδραβέλης, η Νέα Δημοκρατία τα έλεγε και τον Πολάκη αυτά παλιότερα, που έκαναν σκληρή κριτική σε αυτό το θέμα. Άρα δεν είναι μια κριτική που έχετε μόνο από τη μία μεριά. Το δεχτούμε. Όχι, okay. Εγώ στέκομαι στην ποιότητα της κριτικής. Καταρχάς είμαι άνθρωπος πάρα πολύ ανοιχτός στην κριτική. Και δεν έχω καμία δυσκολία να πω ότι όπου γίνονται λάθη, τα λάθη πρέπει να διορθώνονται. Όμως δεν πρόκειται να φτάσουμε και στο άλλο άκρο.
Σας περιέγραψα το πρόγραμμά μου στην Ικαρία. Και δεν πρόκειται να δεχθώ από κανέναν να ισχυρίζεται ότι ο Μητσοτάκης πήγε στην Ικαρία διακοπές. Γιατί αυτά λεγόντουσαν από το ΣΥΡΙΖΑ συστηματικά πριν πετάξω για την Ικαρία. Όπως λέγονται σε κάθε περιοδία μου. Λοιπόν, υπάρχει η κριτική για ένα φάουλ το οποίο έγινε, το οποίο πρώτος ο ίδιος εγώ το ομολόγησα, δεν χρειάζεται εξάλλου να το ακούσετε από μένα. Και υπάρχει η απόσταση μεταξύ αυτού και αυτού που γίνεται από την αντιπολίτευση, η οποία την ίδια ώρα που τα λέει όλα αυτά, καλεί τον κόσμο σε διαδηλώσεις εν μέσω κορονοϊού, με όλες τους κινδύνους δημόσιας υγείας που αυτό συνεπάγεται. Θα κέρδιζε η χώρα σήμερα από μια πιο σοβαρή και μια πιο υπεύθυνη αντιπολίτευση, η οποία θα έκανε και την κυβέρνηση.